Καθώς ασχολούμαι επαγγελματικά με τη διατροφή, συχνά έρχονται στο ιατρείο μου άτομα που έχουν φλεγμονώδη νόσο του εντέρου, δηλαδή ελκώδη κολίτιδα ή νόσο του Κρόν. Αν και πολλοί συνάδελφοι γαστρεντερολόγοι πλέον προτείνουν στους ασθενείς τους να έρθουν σε μένα για να τους βοηθήσω με τη διατροφή τους, γιατί με εμπιστεύονται επειδή είμαι εξειδικευμένος στη διατρική διατροφολογία και έχω πάνω από 20 χρόνια εμπειρία, αλλά πολλοί ασθενείς έρχονται και χωρίς να τους έχει συστήσει ο γιατρός τους. Σε αυτές τις περιπτώσεις, πάντα υπάρχει η άβολη στιγμή που ρωτάω τον ασθενή ποιες διατροφικές οδηγίες έχει ήδη από τον γιατρό που τον παρακολουθεί. Σχεδόν πάντα ο ή η ασθενής μου λέει πολύ απλά ότι ο γιατρός έχει προτείνει να τρώει τα πάντα. Εκείνη τη στιγμή κοιτιόμαστε και οι δύο με δυσπιστία και αμηχανία, γιατί ξέρουμε και οι δύο ότι δεν μπορεί μια πάθηση που προσβάλλει το γαστρεντερικό σύστημα να μην έχει σχέση με τη διατροφή. Η αλήθεια όμως είναι ότι πολλοί γαστρεντερολόγοι, όταν τους ρωτούν οι ασθενείς τους αν η διατροφή παίζει ρόλο για τις φλεγμονώδεις παθήσεις του εντέρου, δηλαδή για την ελκώδη κολίτιδα και την νόσο του Κρόν, οι περισσότεροι απαντούν ότι η διατροφή δεν έχει καμία επίδραση. Και αυτό είναι τουλάχιστον απογοητευτικό. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που επιβεβαιώνουν ότι η διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην πιθανότητα να διαγνωστεί ή να υποστεί κάποιος έξαρση στην νόσο του Κρόν και την ελκώδη κολίτιδα. Σήμερα θα μιλήσω για τις τροφές που όταν υπάρχουν σε αυθονία στη διατροφή ενός ανθρώπου αυξάνεται κατακόρυφα η πιθανότητα να εμφανιστεί φλεγμονώδη πάθηση του εντέρου ή αν έχει διαγνωστεί ήδη να υποστεί έξαρση. Κρέας. Υπάρχουν πολλές μελέτες που τονίζουν ξανά και ξανά ότι η υπερκατανάλωση κρέατος αυξάνει σημαντικά την πιθανότητα να διαγνωστεί κάποιος με ελκώδη κολίτιδα ή νόσο του Κρόν ή αν είναι ήδη διαγνωσμένος να εμφανίσει έξαρση. Μια πρόσφατη μελέτη δημοσιεύθηκε πριν από μερικούς μήνες που υποστηρίζει ότι η αυξημένη κατανάλωση κρέατος σχεδόν διπλασιάζει την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος έξαρση. Ζάχαρη. Σε λίγα πράγματα δεν κάνει κακό η ζάχαρη. Στην προκειμένη περίπτωση όμως δεν είμαι σίγουρος αν η ζάχαρη φταίει αυτή καθ' αυτή ή η ζάχαρη είναι δείκτης κακής διατροφής. Τα άτομα που καταναλώνουν μεγάλη ποσότητα ζάχαρης καταναλώνουν και μεγάλη ποσότητα γλυκών. Τα γλυκά δεν έχουν μόνο ζάχαρη. Τα γλυκά έχουν επίσης μαργαρίνες, χρώματα, συντηρητικά και άλλα χημικά που πιθανόν να είναι πολύ χειρότερα από τη ζάχαρη. Σε κάθε περίπτωση προσπαθήστε να μειώσετε τη ζάχαρη και τα γλυκά. Αλλά μην τρώτε ούτε γλυκά χωρίς ζάχαρη. Προσπαθήστε να μειώσετε όλα τα γλυκά με ή χωρίς ζάχαρη. Επεξεργασμένες τροφές. Μαζί με τα γλυκά, καλό είναι να αποφύγετε και όλες τις τροφές που βγαίνουν από εργοστάσιο. Πολλοί αναρωτιούνται τι σημαίνει επεξεργασμένη τροφή. Εάν κάτι βρίσκεται σε σακουλάκι και μπορούμε να το ανοίξουμε και να το φάμε αμέσως, κατά βάση είναι αρκετά επεξεργασμένο και καλό είναι να το περιορίσουμε. Οι τροφές που διατηρούνται κυρίως στο ψυγείο γενικά θεωρούμε ότι δεν είναι πολύ επεξεργασμένες. Παρόλα αυτά, μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι δεν τρώμε επεξεργασμένες τροφές όταν τρώμε είδη μαναβικής και νοπά κρέατα και ψάρια. Τροφές με λίγες φυτικές ίνες. Εδώ γίνεται μια πολύ συχνή παρανόηση. Όταν κάποιος έχει έξαρση ελκώδους κολίτιδας ή νόσου του Κρόν με διάρειες και κόπρανα που έχουν αίμα και βλένη, τότε πρέπει οπωσδήποτε να περιορίζει τις φυτικές ίνες για να μειωθούν οι κενώσεις. Κατά τη διάρκεια της έξαρσης, οι φυτικές ίνες πρέπει να περιορίζονται στη διατροφή για να γίνεται η ζωή του ατόμου που έχει την έξαρση πιο εύκολη. Δηλαδή να πηγαίνει λιγότερες φορές στην τουαλέτα. Όταν όμως η έξαρση έχει τεθεί υπό έλεγχο και πλέον δεν πάσχει το άτομο από συχνές κενώσεις μέσα στη μέρα, τότε οι φυτικές ίνες πρέπει να αυξάνονται σημαντικά γιατί μειώνουν την πιθανότητα να εμφανιστεί έξαρση. Οι φυτικές ίνες αυξάνουν τη διάρκεια της ύφεσης. Λακτόζη. Η λακτόζη υπάρχει στο γάλα και συχνά προτείνεται τα άτομα που πάσχουν από φλεγμονώδη νόσο του εντέρου να την αποφεύγουν τόσο στην έξαρση όσο και κατά τη διάρκεια της ύφεσης. Γλουτένη και καζεΐνη. Δεν πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι που έχουν φλεγμονώδη νόσο του εντέρου πρέπει να διακόψουν τη γλουτένη και την καζεΐνη, αλλά κάποιοι βλέπω ότι έχουν ευαισθησία σε ένα από τα δύο ή και στα δύο.
Το ιδανικό σε αυτή την περίπτωση θα ήταν να συνεργαστείτε με κάποιον ειδικό όπως με εμένα, έτσι ώστε να βρούμε αν η γλουτένη ή η καζεΐνη δημιουργεί πρόβλημα. Αυτές ήταν οι σημαντικότερες τροφές που αυξάνουν την πιθανότητα των εξάρσεων στα άτομα που έχουν ελκώδη κολίτιδα ή νόσο Crohn. Μια άλλη πάθηση που προσβάλλει το έντερο είναι η σπαστική κολίτιδα. Στο βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, παρουσιάζω ποια είναι η σωστή αντιμετώπιση της σπαστικής κολίτιδας που πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρει. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.